Φορείς τα χάλια μου. Σώπα μωρέ. Είδα σώπα. Μια χαρά είμαστε. Η παρέα όλη τι κάνει. Δεν ξέρουν ελληνικά καθόλου. Όχι. Να σου πω. Όποιοι ξέρουν ελληνικά. Boy that we see before. Μάρκος. Oh, right here. Yeah. Hi. Πού είναι εκεί. Γιατί πέρασες τώρα. Μωρέ, έχω να το φωνήσω. Ξεχάσα στο σπίτι. Πράγμα δεν θυμάμαι. Πράγμα δεν θυμάμαι. Δεν έφαγε η Αθήνα. Θα συζητήσουμε μετά τη σχέση που ξέρεις καλιά. Yes. Welcome everybody. That's right. My son. This is my son, my daughter. Ο γιος και η κόρη. Καλά, χαιρετούμε σας. Καλώς ήρθατε. Αυτά θα εξηγάω διαρμηνέας. Να. Ο Νίκος είναι ο αδερφός του Τάσου, που βάζει ο μπαμπάς. Από τον Δρακόνα. Δεν ξέρω αν το ξέρεις καθόλου. Τον Γιώργο του Δρακόνα. Γιώργη. Ναι, το έχω ακούσει, το ξέρω, αλλά δεν έχουμε γνωριστεί. Αυτό μπορεί να μας ξέρει γιατί παίρνω μεταξύ, αλλά... Τι να πεις. Άντε να πάω να τραβάω φωτογραφίες, θα κρατούν αυτοί. Πρώτη φωτογραφίες. Αυτά τώρα είναι από εδώ. I guess some very songs like that. I don't know, like 3 dozen of them. Where's the backpack? Ο πατέρας μου είπε ότι είναι 11